Ξόραλο βάζει φωτιά στο δόστρωμα. Για τα παιδιά των δρόμων είναι καύλα, είναι κόλλημα. Φοράει πρόγραμμα, εξάτμιση και σκούπα. Απόψη έχει όρεξη να κάνει μπαμ στη βούτα. Είναι πιστόλι κι όποτε πυροβολάει. Έχει βγάλει καζανάκι και τον κόσμο το χαλάει. Όποια κόμενα το δει καυλώνει και γλυκό κοιτάει. Μα για εκείνον είναι πιο γλυκό τον γκάζι να πατάει. Εκείνο προτιμάει γιατί αυτό του δίνει. Αυτό που δεν του έδωσαν οι γκόμενες και οι φίλοι. Όλοι του έχουν σεβασμό κι αυτός τον σεβασμό τους δίνει. Σαλίτες από κάθε περιοχή που είναι σκύλια από Μενίδη, Περιστέρι, Λυκόβρηση, Λευσίνα. Αστρόπυργο, Εγάλεο, Πατήσια και Ραφίνα. Η κάβλα είναι μεγάλη, αλάνη και συνεχίζεται. Τετάρτες στην Κίμης γίνεται βράδια συνοστίζονται. Έχεις δει ράλι ποτέ σου να δίνει τσάι σε πόσε. Γουλφάκια και κόρσα να κλαίνε φράγια μάρ και δώσε. Και για να ξέρεις δεν είναι μόνο η Αθήνα. Υπάρχει η Σαλόνικα, τα Γιάννενα, η Θήβα, η Σπάρτη, η Καλαμαριά, ο Πόλος και η Λαμία. Τα Τρίκαλα, οι Κόρυδος που γράφουν ιστορία. Ο Πύργος, η Καλαμάτα, η Λάρισα και οι Σέρες. Στη Λόγασο δηλώνουν πιστόλια που ρίχνουν σφαίρες. Ανάλογα τα άλογα πάνε μαλλιά κουβάρια. Οι πιλότοι όμως κάνουνε και με μαμάδια μάδια. Δεν παίζει φόβος πως ο μάλλον στο σκοτάδι. Αφού ξένων και ζελιάες δείχνουνε τον δρόμο λάδι. Το μόνο σπάσιμο είναι μόναχα οι μπάτσι. Όταν σκάνε με κολλάδικα να μας σπάσουν οι τσάτσι. Hey, μα εγώ δεν δίνω βάση. Η νύχτα είναι δικιά μου μπάτσε, δεν θα σου περάσει. Δεν θα σου δώσω αποτυπώματα στα αρχίδια μου. Ο νόμος κουφάλα κινούμε βρώμικα. Χαλάω τα φράγκα μου σε τζίνες, αντί να τα δίνω σε μπιτσάκια που είναι ανώρημα. Αυτή είναι η κάβλα μου πουτάνα, δεν γουστάρεις πάρε πούλο. Και άκου τους κόφτες ενώ με χάνεις. Είμαι παιδί της βιοπάλης, δουλεύω για το χόμπι μου, αυτός είναι ο Γιάννης. Δεν είμαι αλάνης με τα αρχίδια του πατέρα μου. Είναι κάτι που εσύ ποτέ σου δεν θα καταλάβεις. Είναι ο αίμα κι είναι ο υδρότα, λερώνω πάντα τα χέρια μου. Ακόμα δεν με φτάνεις, ναι, γι' αυτό μην την πόλη βλέπεις. Στα 400 μέτρα θα σε κάνω να τα παίξεις. Δεν είναι ψεύτης ο καθρέφτης, είσαι άμπανος λιμούτσες και σαν το αμάξι σου χρέπεις.